Όχι, δεν ξέρω αν έχω ξαναδεί τα 3 κάτι. Συντίαιτα. Μείον 19. Συν 3-4 εγώ. Λοιπόν, παιχταράδες, ήρθαμε για μια special προπόνηση με Κυριάκο Γκρίζλι. Έτοιμοι. Είσαι έτοιμο σίγουρα. Ό,τι πεις το κάνω. Δίνω το λόγο μου. Αυτό το ζέσταμά του. Τι θα κάνουμε σήμερα? Σιγά σιγά, να ξεκινήσουμε λίγο ζέσταμα εδώ πέρα. Πάμε από εκεί. Και το αφήνω. Ναι, σαν να πετάει μια μπάλα. Okay. Πάμε. Ωραίο. Πόσο τη λένε αυτό σκέτο? 120 είναι. Θέλω να φέρεις τη σιδεριά μπροστά από τη γραμμή, κύριε. Τι είσαι? Σε 120 κιλά καλά το πέρα. Νόμιζε θα ήταν εύκολο. Απολαμβάνει τώρα, κύριος. Γι' αυτό σου είπα τόσο πολύ. Τα κράτησε για μετά. Βάλε πιο πλάκες επάνω. Τα κόκκινα πόσο είναι? Σκουτάρια. Είναι μια εμπειρία και αυτό. Εντάξει, κάνω, δεν μασάω. Το στυλ πάει και στο κάρδιο, είναι αντοχή στη δύναμη, δεν είναι μία. Γιατί αυτό θέλει στο μάχη. Και είναι ιδανικό για σας. Αυτές οι προπονήσεις είναι ιδανικές. Είναι ομή δύναμη τελείως. Πάμε να δούμε. Βάλε μια ακόμα πάνω. Ο coach τι θα πει, πιστεύεις? Θα μου δώσει ρεπό για καμιά εβδομάδα. Ή θα τον απολύσω μετά από αυτό. Τον coach, τον κανονικό. Στο πρώτο κουράστηκα πιο πολύ γιατί δεν ξέρει στην αρχή. Ναι. Τώρα δεν έβαλα τόσο δύναμη γιατί είναι πιο πολλά τα κιλά για μένα. Αλλά μου ήταν καλύτερο αμυντικά. Φοβάμαι μετά μην κλειστά τα παπούτσια μου. Είναι το έλκτρο παρόλο που είναι κουραστικό και σου βγάζει είναι ωραία άσκηση. Ό,τι κάνει με το έλκτρο. Σου βγάζει και τσιτώνει, τρελαίνεσαι δηλαδή. Όποτε κάνω είμαι. Τέλος θα κάνεις ένα μεγάλο σετ. Εδώ πέρα τι ρεκόρ έχεις? Είναι μια παραλλαγή. Σε αυτή την άσκηση τραβάω η μάντα, σπρώχνω. Τραβάω η μάντα, σπρώχνω. Έχω βάλει 740 κιλά. Εγώ ρεκόρ 220 μέχρι στιγμής. 2,75. Καλά δεν είναι αυτά κιλά. Με και λίγα. Ναι, Ένα άνθρωπο 90 κιλά. Και άμα το δουλέψεις συνέχεια θα ανεβαίνεις σε λίγο. Ναι. Αν εδώ δεν είσαι δυνατός και αν δεν σπάς, δηλαδή εκεί το κρατάς. Εντάξει, τώρα δεν μπορεί να είσαι δυνατός. Μάλι τόσο τέτοιο. Και μιλάω ήσυχα, βλέπεις δεν φωνάζω. Μιλάω ήσυχα. Για να μην τρομάξω τον κόσμο. Πάμε για να δεις. Ποιος θα το φέρει κάτω αυτό? Πάμε! Λίγο. Εντάξει, όχι. Για να μην λένε μερικοί ότι ήρθα για πλάκα. Κύριε Γιάννη. Όχι, μια χαρά. Εδώ απ' έξω τι ακούνε? Αμά και καλοκαίρι βγαίνουν αυτά τα παράθυρα. Ουλιάζει όλη η γειτονιά μαζί μου. Ξυπνάνε όλοι. Σκέφτεσαι μία ή δύο πλάκες ακόμα? Όχι, δύο πλάκες ακόμα θα μπορεί. Μετά έχουν και άλλη άσκηση. Ναι, ακόμα ξεκινήσαμε. Μετά είναι το καλό. Αυτό είναι ζέσταμα. Πιο πολύ που το νιώθεις τώρα? Πιο πολύ όμως και πλάτη πιο πολύ, από το σπρώξιμο. Δεν ξέρω, έχω πιο αδύναμο, ξέρεις, μπορεί και αυτό. Τα πόδια ανεβαίνεις εκεί πάνω. Πατάς, από κάτω έρχεται η δύναμη προς τα πάνω. Και πιάνει όλο το σώμα. Εκεί τελειώνει, στους ώμους στα χέρια τελειώνει. Και 53-20. Πάψε 10 εσύ εδώ, δεν παίρνεις μια ανάσα. Αυτό που είσαι. Μία μέρα θα γαμπήσεις και σε κάπου εκεί που σε παίρνουμε μαζί κάποια μέρα. Θα σου λάχει άσχημα. Εγώ είμαι χαλαρός τώρα, σίγουρα. Ναι, έχεις πρόκληση. Αυτό. Ο άλλος πρόβλημα. Πάμε Τζούνι. Αυτό είναι ζέστο. Αυτό είναι το ζέσταμά του. Λίγο θα κάνουμε ακόμα λίγο μαζί. Θα θέλω να κάνεις ένα καλό σετ. Θα δεις ότι είναι καλό σετ μετά. Πίστεψε με. Θα μην πάμε στους μπράκες εδώ και εκείνοι.
Όταν μετά από τέτοιο μπαίνεις για takedown, φίλε και τον άλλο το. Στη δράμα το φτάνεις. Σταμάτη το. Αυτές οι προπονήσεις είναι ιδανικές για αυτές. Η μέση, άμα δεν βάλεις καλά τη μέση εδώ, είσαι. Όχι, από αυτό είναι να πάτσεις εδώ. Την έχω πατήσει πάρα πολλές φορές. Εδώ να χτυπήσω κράκ, ναι, την έχω πατήσει πολλές φορές. Αυτά τα πόδια πού στα πάω. Τράβα 900 κιλά, τράβα ένα τόνο. Αυτά που σε ένα σημείο θα πάει μαζί. Θα δω που πας εσύ, θα κάνεις ένα καλό σετ μετά. Όχι ένα, 2-3 μεγάλα σετ. Θα πεις μετά έκανα προπονήσεις. Αλλά αυτό ήταν τώρα απλό. Και το νόημα δεν φτάνει στα άκρα. Υπάρχει νόημα. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Με όλο το σώμα. Κορμί. Και μετά το ίδιο πίσω. Ωραία. Πάμε πίσω. Και γράφει και το πέρα εδώ, έτσι. Εσύ, τι έχεις όρεξη. Έχεις διάθεση για κιλά, έχεις εδώ. Δεν έχεις πολύ διάθεση, δεν το πας πιο χαλαρά, κάνεις απόσταση. Να δουλεύει μέσα, να περνάς συνέχεια τα μηνύματα, να περνάνε συνέχεια. Κατάλαβες πώς πας όλη μαζί, δεν έχει διάθεση. Σήμερα το κάνεις όμως. Κάνεις όμως. Ναι, εγώ. Χειρότερη προπόνηση είναι αυτή που δεν έγινε. Για να μην γίνει κάποιους λόγους θα υπάρχει. Κάνουμε ένα βηματάκι πίσω να κάνουμε και μετά. Άμα είναι να γίνει έτσι, πρέπει να γίνει έτσι. Ανάλογα. Λοιπόν, πάμε. Δεν βιαζόμαστε. Βιαζόμαστε πώς θα βιαζόμαστε. Τώρα μου φαίνεται πιο εύκολο. Δεν είσαι για παραπάνω. Βάλε ένα 5 για να πω εγώ. Κάνω ένα set ακόμα, φίλε, και εγώ. Και να τελειώσω εγώ. Τώρα μου ανεβαίνει πίσω στο κεφάλι. Νικολάκη, βγάλει μια πλάκα αγωνή. Να πει και μετά να κάνουμε το μεγάλο σου. Αυτό που θέλω να κάνεις, να τεντώσεις. Ωραία. Πάμε καλό. Μην αλλάζεις πόδια. Ένα πόδι μπροστά. Τράβα. Έκρηξη θέλω. Εκεί. Εκεί στο πέρα. Έτσι. Υπάρχει λόγος να ανέβω τώρα, δεν είναι ένα 30, 20 ήταν, 3-20. Δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος να το κάνω. Να πω 10 λες, να το κάνω έτσι ένα, μπες 10, άντε. Έτσι, τέζα, ναι. Αυτό το σετάκι είναι για τον Γιαννάκη, τον παλαιολόγο, το φίλο μου, αφιερωμένο. Ευχαριστώ. Πάμε να δω. Ωραία, φίλε. Μιλάμε πέτω. Σήμερα φάγα λίγο ρύζι με καλαμαράκι. Κάθε μισή μέρα αυτό τρώω, κάθε μισή μέρα αυτό τρώω. Θα κάνεις δίαιτα. Ναι. Αλλά άσο. Πρωί τέτοια, τίποτα άλλο. Και το βράδυ κάνα γιαουρτάκι, κάνα τόνο, όσο να πέσει 180. Αλλιώς τι τρως κανονικά. Αλλιώς άσο. 205 δεν πας με γιαουρτάκια. Δεν μπορώ να βάλω κιλά. Εγώ τρώω σαν μαλάκας, δεν μπορώ να βάλω. Δώσε κανένα συμβουλή. Μάλλον καλά το είπες, σαν μαλάκας. Πρέπει να φας πιο πολύ. Λίγο να σε δω να κανιάζει, γιατί παίζω όμως τώρα που φαίνεται. Δεν ήρθε σοβαρά. Για διακοπές ήρθες, Γιάννη. Που λέει και η γυναίκα για διακοπές, λέει πήγε στην Καβάλα. Έτσι είπε, κάτι ξέρω. Έτσι είπε. Να υπάρχει ροή, να υπάρχει ομορφιά στην κίνηση. Είσαι εκεί μπροστά, όρθιος, πετός σου. Ωραία, θα πάμε. Εκεί. Πάμε, Γιάννη, πάμε. Πάμε πίσω. Πάμε. Πίσω ξάπλωσε, εκεί. Πάμε, Γιάννη. Σπρώχνουμε τα χέρια, φύγανε. Χέρια, Γιάννη, πάμε. Έπαιξε να σε χωρώ.
πιάνει. Έτσι. Ωραία. Πάμε κασιμάτα και το περπατάς. Πόδια, έτσι. Έτσι, πάτα πάνω πάλι. Πάμε Γιάννη. Μία. Πάμε, ωραία. Μία, λίγο, έτσι. Βάζουμε μια πλάκα ακόμα. Τώρα θα μετρήσει. Λοιπόν, πάμε και για λάκι. Ο άνθρωπος που δεν κάνει τέτοια εδώ και δεν γυμνάζεται πολύ, πιστεύω σπάει. Δηλαδή. Κυρίως εμείς να απογείς. Άλλοι εδώ πέρα έρχονται από τα δεις και ξεχνάνε. Πάμε για λίγο. Η κοιλιά μου έπιασε πιο πολύ. Έχει αντοχή ο ποστός. Έχει. Απλά ξέρεις τι, άμα έχει τα σωστά παπούτσια, πατούς καλύτερα, θα βγάλεις ακόμα περισσότερο. Θα κουραζώσουν ακόμα περισσότερο γιατί θα πατούσεις, θα βγάλεις κι άλλη δύναμη από μέσα σου. Έτσι, τράβα καλά. Ωραίο, μπράβο. Έτσι. Μία, ωραία. Τι άλλο θέλετε για να πατήσετε subscribe εσείς? Τι πρέπει να κάνουμε? Στο αεροφούρ. Οπότε έχουμε περιθώρια ακόμα. Τώρα την άκουσα. Πάμε. Τώρα μου λέω. Τώρα. Νίκο, σηκώνεσαι. Τώρα σε βλέπω. Πάμε Νίκο. Πήγαμε Νίκο. Τώρα την άκουσα, μαλάκα σε αλήθεια. Έβαλα φούλ. Θέλω να πούμε καλό να κάνουμε. Θα βγει. Τι ερώτηση είναι αυτή? Δεν θα πει. Δεν θα πει για διακοπές. Πάμε! Δύσκολη πίστα. Τελικός αρχηγός. Δεν έχουμε χρόνο ωραία που συναντήσουμε να καθίσουμε τα Ναι, να ράζαμε. Ξανάρθουμε, θα ξανάρθουμε. Εγκρίθηκε. Κρίθηκε, ναι. Μάχημος. Ωραία, τα έβγαλε αυτός ρε. Όχι, βάλαμε παραπάνω τώρα. Ό,τι τα έχω κάνει. Λοιπόν, πού πας? Πού πάει μάλακα πίσω, είδες σου, πάνω πίσω. Φύγε! Όπως είσαι φύγε! Όπως είσαι φύγε, γιατί θα φύγεις, φύγε όπως είσαι. Πάρε μια ανάξη και φύγε, πάρε το κάτω. Για να ξεκινήσει αυτός, άιτε. Δεν ξέρω. Δεν είναι σωστά τα πράγματα, φεύγω. Δεν είναι ωραίοι οι κανόνες. Πάμε λίγο. Σώσε μας. Έλα, πάμε λίγο. Σίγουρα. Πάμε. Το βγάλουμε, πάμε. Δεν λέω και να μην μπορώ, δεν λέω. Καλά πάμε, έτσι, μαγειρίες πάμε, έτσι. Ξέρεις τι, κάποτε είχε έρθει κάποιος εδώ πέρα και τον είπα σήμερα θα κάνεις την πιο σκληρή προπόνηση της ζωής σου, το είπα. Το γράψα αυτό, το 16. Μαζί και εγώ, όχι εγώ να κάνω. Δεν ήταν, εντάξει, ήταν κοντός ενισχυμένος, καμιά 90 κιλά να κάνει. Φίλε, εδώ δεν παίζουν ρόλο αυτά. Άλλη δύναμη είναι αυτή. Δεν είναι φούσκωμα και δεν είναι. Και στράβο. Μα σου λέω μετά έκανα μαζί με τον Μάρτιν. Νούμερο 1 στον κόσμο, το 19. Που αυτοί τα δουλεύουν αυτά. Δεν είναι πρωτόγνωρα για αυτούς. Αυτοί τα δουλεύουν συνέχεια αυτά. Και την άκουσα. Φίλε, το πάτημα είναι πολύ δύσκολο. Έχει σκαλώματα. Δεν είναι μια ευθεία να πει είναι γλιστρά, έχει σκαλώματα. Είναι αντρικό όμως, εντάξει. Νικό! Δεν βλέπω να έρχεται αυτός. Πάμε λίγο θα σου ζωρίσω κανένα δυο παναλήψεις παραπάνω αγόρι. Να το τελειώσουμε τώρα. Φιλέ, θέλω να το τελειώσουμε τώρα. Αλλά θέλω να φύγεις από εδώ. Δεν ξέρω πώς θα φύγεις. Εντάξει. Πάμε. Έτσι. Δεν καθόμαστε, δεν τελειώσαμε. Όχι, εκεί δίπλα. Δεν τελειώσαμε, εκεί δίπλα. Σιγό παλεύεις τώρα. Πάμε. Δουλεύουμε και εδώ, πάμε για να δουλεύουμε. Πάμε για να. Θα το θυμάσαι για να. Πάμε για να και. Πάμε, συνεχίζουμε. Δεν πάει. Πάμε για να πάμε. Έτσι, μπράβο. Θα το βγάλουμε σήμερα, δεν είναι. Θα το βγάλουμε.
Πάμε, θα το βγάλουμε για νότι, είναι να το βγάλεις σήμερα. Έτσι, πατάτα. Φύγαμε για νότι. Δεν κάθε Βασιλιάνο, πώς να τελειώσουν τα κιλά. Εντάξει, μαχητής, ασένα δουλέψεις. Πάμε. Πάμε για να. Έτσι, άρα. Πάμε τελείωσα. Πάμε για να. Μία. Μπράβο. Άρα, έξω πάμε. Πρέπει και να φύγουμε σιγά σιγά. Έχουμε δουλειά. Πάμε, δεν έχουμε χρόνο. Με τα ίδια κιλά. Φύγαμε! Πάμε, κάνουμε δουλειά, πάμε. Σηκώνα τα χέρια σου, σηκώνα τα. Πάμε. Πάμε λίγο. Πάμε, σκάσου. Ωραία. Κάνει 20 πάνω κάτω. Άσε κρύκα, φύγαμε. Άντε, πάμε. Σήκω, πήγαμε. Πάμε για το λίγο. Εκεί είσαι, δεν το πίσω, τώρα, το φέρεις εδώ. Πάμε. Έτσι, πάμε το εδώ. Πάμε λίγο. Μία για μία. Αυτός. Εδώ. Αριστερά. Λεβέντης. Ευχαριστώ. Power. Πόσο ένα μισάωράκι. Δεν μπορείς να πεις, Έφυγε και το πρωτοπαλίκαρο, από εδώ έφυγε. Νικό! Να τα βλέπουμε. Έφυγε ρε μαράκα. Νικό! Καλά είσαι. Πείτε μου το άλλο πρέπει να κάνω για αυτό το subscribe. Καλά άντεξα. Να είδες δίπλα σου ήμουν, είδες. Ναι. Γι' αυτό, όταν είναι τα δύσκολα, γι' αυτό πάω από δίπλα. Να με νιώθεις. Να νιώσεις τη δύναμή μου, καταλάβεις. Λεβέντης σε εμάς. Ωραίος. Τα αγαπάμε, γουστάρουμε. Κυριάκο, εγκρίνεις ή όχι, ρε φίλε? Εντάξει, μάχημος, κομμάτι. Power. Ο τελικός αρχηγός εγκρίνει. Προπονησάρα, like και subscribe και φύγαμε. Ευχαριστώ για την φιλοξενία Σε περιμένω και για όλα. Όποτε γουστάρεις, σε περιμένω, εδώ είμαστε.